Let's go! Ah! Hisuian Qwilfish! It's a shiny Hisuian Qwilfish! Ah! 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 What the fuck? Ah! Ah! Leave me alone! Leave me alone! Oh shit. Is that... Ποιος είναι... Ο Βόλο! Ο Βόλο! Ah! Ah! Is that a Joltik! It's a Joltik! Ah! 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 Όχι! Μη σκοτώσει τον Joltik! Μη σκοτώσει τον Joltik! Όχι τον Joltik! Όχι τον Joltik! Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Hello? Hello? Ah! Ο Ίγκο! Μωρί... Ροζ πρόβατο! Μωρί μαλάκες. What the fuck? Έχω ένα κόκαλο. I have a boner. Where is every... Μπαίνω στην τουαλέτα. Θέλω να χέσω. Τι είναι αυτό? It's a Noibat. A Noibat. Ρε, θέλω να χέσω. Φύγε την τουαλέτα ρε. Πού ρε γάμο του? Όχι ρε γάμο το. Με πάει διάρρεια ρε μαλάκα. Σήμερα. Ποιος? Γεια σου. Hello. Μωρή πουτάνα. Τι με βαράς μωρή πουτάνα? Oh shit. Ταφ. Τι είσαι εσύ ρε? Χαλό. Μωρή. Λοπάνι. Πού πήγε το λοπάνι? Πού πήγε το λοπάνι? Είναι κανείς εδώ? Όχι ρε μαλάκα. Γαμώ το. Ωχ, ένα Noibat. Ένα Noibat χέζει. Ωρε, συγγνώμη. Έπρεπε να χτυπήσω την πόρτα πρωτού μπω. Μαλακισμένο. Τι? Θα σε γαμίσω. Άντε, φας ξύλο. Άντε. Θα φας ξύλο τώρα. Το Joltik. Είμαι δει. Τι γράφει εδώ? Τι γράφει εδώ? Ποιος εσύ? Ποιος εσύ? Τι? Είδα καλά. Τι γάμισες φλωρέ? Τι γάμισες φλωρέ? Δύο. Τι γάμισες φλωρέ? Έχει και τον Έμετ τώρα. Μαλακά. Πάμε ρε. Πού είναι ο Ίγκο? Πώς είναι ο Ίγκο? Ο Ίγκο. Μου δίνει backshots. Μου δίνει backshots. Μου δίνει backshots. Ίγκο σταμάτα. Μου δίνει backshots.